Ξεκινάμε πάλι 5 τα ξημερώματα. Σκότωμα. Αλλά αυτά έχει το βουνό. Έχουμε και την γκλίτσα του Τσοπάν. Να δώσουμε στο φίλο μου στο Ραφαήλ από το Λέβαδο που δεν την πήρε. Τα λέμε σε λιγάκι. Λοιπόν, καλημέρα και επίσημα. Όπως καταλάβετε, ξεκινήσαμε το βίντεο μέσω sunset κρατώντας την γκλίτσα, τη μαγκούρα, να πούμε έτσι, τη ιστορική μαγκούρα του Λέβαδου, για να πούμε ουσιαστικά αυτό που είπα. Είναι σαν να λες τρώγεσαι στην γκλίτσα του Τσοπάνη. Είναι το σημερινό επεισόδιο. Για ακόμα μια φορά σηκωνόμαστε από τα ξημερώματα. Είναι 5 και 10, 15 του Φεβρουαρίου, μετά την ημέρα των ερωτευμένων. Να πάμε πάλι προς την Παλίνη, που εκεί είναι το σημείο συνάντησης, για να φύγουμε την καινούργια εκδρομή που διοργάνωσε κλασικά ο Νίκος Τωμαίδης. Πάλι μας κατέστρεψε. Ναι, πάμε προς Εύβοια και πιο συγκεκριμένα στη Κίνη, για να τρέξουμε μια διαδρομή 24 χιλιόμετρων με κοντά στα 1500 κάτι ψηλομετρικά. Οπότε πάνω κάτω ό,τι τρέξαμε πριν λίγες εβδομάδες στο Λέβαδο, από θέμα απόστασης και υψομετρικών. Στην Κίνη η διαδρομή αυτή είναι ένα κομμάτι, μας είπε, από την διαδρομή που θα γίνει το Evia Ultra τον Απρίλιο νομίζω, απλά δεν θυμάμαι πότε ακριβώς. Ο Νίκος που κάνει και την προετοιμασία του, που θα τρέξει το κατοστάρι, και μπράβο του, γιατί θέλει μεγάλη προσπάθεια για να κάνεις μια τέτοια απόσταση, ειδικά σε βουνό. Μακάρι να είχαμε την ευκαιρία κάποια στιγμή να το κάνουμε κι εμείς, που πιστεύω εντάξει θα την έχουμε, αλλά όχι σύντομα, έτσι όπως είναι η φασούλα. Οπότε πάμε καθοδόν να πάρουμε τον φίλο μας τον Ραφαήλ και άλλο ένα παλικάρι, για να κατευθυνθούμε προς την Παλίνη. Οπότε see you on trails. Οπότε επειδή δεν έρχονται ο Μιχάλης και ο Πέτρος, τραβάμε εμείς το βίντεο. Εδώ ο Νικόλας δεν έφερε. Δεν έφερε. Έφερες κάμερες. Νάτος. Οπ. Έτοιμος. Ετοιμαζόμαστε με το πουλμανάκι για να φύγουμε. Καταστρώνοντας τα σχέδια για την προπόνηση τη σημερινή. Εδώ βλέπετε τι γίνεται. Στάση Αμάρινθο. Για μπάνιο πρότεινα να μπούμε, αλλά φάγαμε πιστόλι. Ωραία κύμα. Ναι, για φαΐ το φαΐ νερό. Θα έχουμε έτσι υποφόρτους ψηλά, αλλά δεν μας κάνει εύκολα. Σε κάποια σημεία εκτεθειμένα θα είναι. Εντάξει, είναι κλειστός ο καιρός, είμαστε άτυχοι γιατί θα βλέπαμε το Ιχτισκύρο. Ποιος είσαι? Ο Χρήστος Μουβαήλης, ο πρόεδρος του Λόγου Τροφέ. Είναι ο άνθρωπος που κάνει τη διαδρομή. Τον ξέρετε και το δείχνεις, άμα έχετε ρίξει κάποιοι. Προσπαθούμε λίγο να δείξουμε την περιοχή της Κίνης. Θα κινηθούμε στο Ορτάρι, εδώ η περιοχή λέγεται Ορτάρι. Χωνευτικό, όπως θα ανεβαίνουμε στην όλη την τοποθεσία. Εκεί θα πάμε εκεί πίσω μεριά. Το Ορτάρι, παιδιά, είναι μια κορυφή γύρω στα 800-900 μέτρα. Απλά έχει μια ιδιαιτερότητα. Δηλαδή, αν θα βγει. Φοβερό τοπίο. Όσο μπορείτε να ακούτε καλά, έχουμε ανέβει στα 690 υψομετρικά. Έχει απίστευτο αέρα. Απίστευτο αέρα.
Η διαδρομή είναι μια χαρά μέχρι στιγμής. Αρκετή αναβασούλα στην αρχή. Όπως θα δείτε πίσω το τοπίο έχει και λίγο μίχλι. Δεν φαίνεται καθαρά. Πολύ ωραία διαδρομή. Διάφορα αριάκια στο πέρασμά σου. Λίγο πέτρα σαν την Πεντέλη σε ένα σημείο. Και ωραία μονοπατάκια. Συνεχίζουμε δυναμικά εδώ στη διαδρομή της στην Κίμη, στην Εύβοια. Επίσης έχουμε ακολουθήσει το νέο trend των δρομέων που κυκλοφορεί το τελευταίο διάστημα και είναι το μουστάκι. Εγώ βέβαια δεν έχω αφήσει τόσο πολύ και ξηρίσει το υπόλοιπο, το πάω σταδιακά. Η αλήθεια είναι ότι δεν τρελαίνομαι να είμαι τελείως ξυρισμένος και να αφήσω μουστάκι, αλλά θα δούμε. Ο Πούρικμαν όμως είναι πιο σκληροτράχυλος. Τι έχεις να πεις, Μανώλη? Και το Εύβοια μπορούσες να κάνεις άμα ήθελες. Και φτάσαμε στο σημείο 0, όπου είναι και ο αγώνας. Εδώ βλέπουμε την παραλία κάτω. Μας είπανε κιόλας ότι το καλοκαίρι γίνεται πανικός. Φανταστικό σημείο. Και σιγά σιγά θα επιστρέψουμε. Τι άλλο να ζητήσεις? Αυτά είναι τα ωραία. Εύβοια Όλγα. Και φρουτσού. Ζελεδάκι. Άμαξ. Κωδικός Γκου12 η εκτοσούλα. Καλύτερα από τζελάκια και τα σχετικά. Φρουτσού και τσούσκετο για να έχεις ενέργεια και να είσαι κομπλέ για τον αγώνα σου. Ευχαριστώ. Και φτάσαμε στην παραλία τώρα. Φοβερό. Αυτά είναι τα ωραία. Μαγική θέα. Αυτά είναι, έτσι. Αυτό έχει το βουνό. Τελικά για τρέλ ήρθαμε ή για μπάνιο. Απίστευτο. Φοβερό τοπίο. Φτάσαμε εδώ. Λοιπόν, να είστε καλά. Όποιοι κάνουν τον αγώνα θα τα πούμε και στην πορεία. Όποιοι δεν κάνουν τον αγώνα να είναι καλά οι άνθρωποι. Θα τα πούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Έτσι, θα τα πούμε μετά. Τώρα είναι η ώρα του φαγητού και της μπύρας. Αν κάποιοι αλλάξαν για τον αγώνα, τώρα ύστερα από αυτό. Προλαβαίνετε, γραφτείτε. Όχι, κόντρα, το αντίθετο. Προλαβαίνει ο ακυρός. Δεν κάνουμε. Τι είμαστε, δρομή στο δρόμο. Και αποφώνηση της σημερινής προπόνησης και του Θωμαίδης Tour πλέον. Έχουμε φτιάξει και έτσι το logo. Είχε μια ιδέα βέβαια ο Νίκος να πάει να βάλει ένα δικέφαλο πάνω. Του λέω κανόνιζε, του λέω θα αρχίσουν να πέφτουν τα unsubscribes και τα dislike αβέρτα. Οπότε δεν νομίζω να το κάνει. Λοιπόν, η ώρα είναι 10 και 4. Κλείσαμε μια πολύ ωραία μονοήμερη full time εκδρομή. Ήταν εφόλης της ύλης. Τον ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο που το διοργάνωσε. Η διαδρομή ήταν αρκετά απαιτητική. Τελικά βγήκε περίπου
πάνω κάτω σε όλους κοντά στα 24 χιλιόμετρα, να το πούμε στρογγυλά, και 1800 ψωμετρικά, έναντι των 1500 που είχαμε αρχικά υπολογίσει. Οπότε για θέμα απόστασης και χιλιόμετρων ήταν αρκετά. Είχε αρκετά τεχνικά κομμάτια, τα οποία θα λένε και προσοχή, με κάτι απότομες έτσι λίγο πλαγιές και αυτά. Πανέμορφα τοπία, ειδικά το κομμάτι που πήγαινε στην παραλία και αυτά, είχε ένα μικρό δασικό που έμπαινε σε τούνελ έτσι, με δέντρα, κουμαριές και ρίκια, κάπως έτσι νομίζω ήταν το άλλο το φυτό. Πολύ ωραία. Γενικά μας έκανε καλό καιρό μέχρι ένα σημείο. Ψιλοέβρεχε σε ανατακτά χρονικά διαστήματα, έτσι πάρα πολύ λίγο, να το πούμε έτσι όπως το έλεγε και ένας άλλος φίλος, showers, ο Δημήτρης, αλλά με το που τερματίσαμε εμείς η πρώτη που κάναμε εκεί κοντά στις 4 ώρες, δηλαδή 3 ώρες και 55 λεπτά, 50 και 50 κάνανε οι πρώτοι, με το που φτάσαμε στο λεωφορείο πάνω στο τερματισμό, εκεί έπιασε η μπόρα. Εκεί την πάθανε την ήλαια οι περισσότεροι και τη φάγανε. Μετά κατεβήκαμε Κίμη για φαγητό. Δυσκολευτήκαμε γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν υπήρχαν πολλά ανοιχτά μαγαζιά για να μας εξυπηρετήσουν. Τώρα 45 άτομα. Αλλά νομίζω ικανοποιηθήκαμε όλοι. Και τώρα επιστροφή στην κανονικότητα. Ο καθένας σε αυτό που αγαπάει περισσότερο, στο δρόμο και στο βουνό. Αυτά από το βίντεο. Είχα αρκετό καιρό να τραβήξω κάτι. Σήμερα και που ήταν και προπονησούλα και λίγο πιο χαλαρό, επέλεξα να το κάνω. Ελπίζω να σας άρεσαν οι εικόνες, να μην κούρασε. Και ραντεβού μέχρι το επόμενο. Καλό βράδυ.